Γεια σας, γεια σας. Είμαι ο Χρήστος Δεμετής. Είμαι η Εύη Καραγιώργου. Είναι η εκπομπή στη χώρα των στερεοτύπων και το σημερινό μας θέμα, Εύη, αφορά και σένα. Αφορά πολύ. Αφορά τους μύθους και τις αλήθειες που έχουν να κάνουν με τους ψυχολόγους, το επάγγελμα δηλαδή του ψυχολόγου, αλλά και τα ίδια τα ταμπού και τα στερεότυπα που κάπως οι ίδιοι ψυχολόγοι έχουν λίγο... έχετε λίγο ενσωματώσει και αναπαράγετε και μάλλον σας δυσκολεύουν και εσάς, οπότε πάμε να τα βάλουμε λίγο αυτά σε ένα crash test, σε μια σειρά, λίγο versus να το κάνουμε, και νομίζω ότι έχουμε μια πάρα πολύ κατάλληλη καλεσμένη σήμερα για να το κάνουμε αυτό. Έχουμε, νομίζω, όχι μόνο κατάλληλη καλεσμένη, αλλά είναι και ένα επεισόδιο που τώρα εσύ θα προσπαθείς εδώ όσο μη ψυχολόγος να μας μαζεύεις λίγο, να το οριοθετείς. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τη Σοφία Τσιόρη. Είναι ψυχολόγος, είναι γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεύτρια και διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών, αλλά νομίζω πέρα και πάνω από όλα αυτά είναι ένας πολύ δικός μου άνθρωπος, μια πολύ αγαπημένη συνάδελφος και φίλη, και έχω τόσο μεγάλη χαρά που είσαι εδώ. Εγώ να δείτε, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε σήμερα. Νιώθω σήμερα ότι έχουμε μαζευτεί έτσι πολύ κοντινοί άνθρωποι και χαίρομαι πολύ που θα κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Και ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαρά μας. Να τα βάλουμε κάτω λίγο. Ναι, και για να σας χαλαρώσω λίγο, γιατί τώρα είστε σε μια κατάσταση που ξέρεις, λένε... Τώρα λέτε δύο ψυχολόγοι εδώ, τώρα πώς θα το διαχειριστούμε. Εγώ όταν μιλάω με δημοσιογράφους για το επάγγελμά μου και ειδικά on camera και τέτοια, βγαίνει τρομερή γκρίνια. Οπότε, cool, μιλήστε ελεύθερα. Εγώ θα σας κάνω ερωτήσεις σαν δημοσιογράφος και σαν θεραπευόμενος μαζί. Οπότε, όλα καλά, να δούμε πώς θα πάει. Είμαστε πανέτοιμοι. Έχουμε κι εμείς και τις δύο ιδιότητες. Είμαστε κι εμείς θεραπευόμενοι. Νομίζω ότι αυτό είναι και το πιο δύσκολο πολλές φορές. Γκρινιάζουμε και από τους δύο ρόλους. Ισχύει. Νομίζω έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές αυτή τη συζήτηση. Πολλές. Πρέπει να δεις, ξέρεις, το ενδιαφέρον είναι όταν θα δεις ψυχολόγους φίλες να μαζεύονται μαζί σε ένα τραπέζι και να πίνουν μαζί το κρασάκι τους. Είναι μια φανταστική απολαυστική εμπειρία. Εγώ να σας κάνω μια κοινή ερώτηση πριν μπούμε σε πιο βαθιά. Την εποχή που ζούμε, που υπάρχει όλη αυτή η κοινωνικοπολιτική πίεση, που ευτυχώς οι άνθρωποι μιλάνε πιο εύκολα για τα ψυχικά τους θέματα, πάνε σε ψυχολόγο, λίγο αυτό κάπως έχει αποδομηθεί, το ότι η ψυχοθεραπεία είναι για τους τρελούς, να το, αυτό. Σιγά σιγά λίγο το γκρεμίζουμε, και έχει αυξηθεί φανταζομαι και ο όγκος εργασίας, ο δικός σας. Δυστυχώς και ευτυχώς. Γίνεται ένας ψυχολόγος τη σήμερα ημέρα να την παλέψει χωρίς να κάνει ψυχοθεραπεία? Σοφία. Ωραίο ερώτημα. Νομίζω ότι σίγουρα ασκείται ακόμα μεγαλύτερη πίεση και η αλήθεια είναι ότι ευτυχώς ή δυστυχώς, όπως είπες και εσύ, τα γραφεία των ψυχολόγων όλων των συναδέλφων είναι γεμάτα, γιατί υπάρχει όντως μεγάλη ανάγκη. Όσο μεγαλύτερη είναι η πίεση, τόσο μεγαλύτερη είναι η ανάγκη όχι μόνο για ψυχοθεραπεία, αλλά και για εποπτεία. Δηλαδή είναι πάρα πολύ βασικό για εμάς να έχουμε τον επόπτη μας, να μπορούμε να απευθυνόμαστε σε εκείνον, γιατί πάρα πολύ συχνά βγαίνουν και πολλά δικά μας κομμάτια μέσα στην ψυχοθεραπεία, τα οποία με κάποιο τρόπο πρέπει κάπως να τα δουλέψουμε. Η ψυχοθεραπεία είναι ένα process που ξεκινάει, νομίζω, στη ζωή των ψυχολόγων εδώ και πολλά χρόνια, έτσι, από την αρχή της επαγγελματικής τους πορείας, για να μπορούν να διαχειριστούν και σωστά τα περιστατικά που θα αναλάβουν. Οπότε είναι κάτι το οποίο νομίζω ο καθένας προσδιορίζει το πόσο το χρειάζεται στη ζωή του, σε τι συχνότητα και το πότε θα το ξαναχρειαστεί. Και νομίζω ότι είναι και πολύ ανακουφιστικό για κάποιον που ακούει ότι και ο ψυχοθεραπευτής του κάνει ψυχοθεραπεία, γιατί κανονικοποιείται ότι εντάξει, όλοι οι άνθρωποι είμαστε, δηλαδή δεν υπάρχει αυθεντία. Ακριβώς. Και τώρα μπαίνω στο zoom της συζήτησης και σου δίνω πάσα. Ένα από τα βασικά από τα βασικά που μας θυμώνουν, νομίζω και τις δύο, και ευτυχώς αρκετούς συναδέλφους, είναι αυτός ο μύθος που υπάρχει γύρω από την ιδιότητά μας, ότι είμαστε αυθεντίες. Και είναι και ένας μύθος που δυστυχώς πολλοί συνάδελφοι, είτε ηθελημένα είτε κάπως υπόγεια, τον συντηρούν κιόλας. Ισχύει. Τον ενσωματώνουν. Και τον συντηρούν με το ότι να γίνονται πιο καθοδηγητικοί, πιο κατευθυντικοί για τις ζωές και τις επιλογές των ανθρώπων, κάτι που δεν πρέπει να συμβαίνει. Είναι τελικά αυθεντία ένας ψυχολόγος? Όχι, με την έννοια γιατί φέρνει μία πινελιά εξουσίας, σαν κάποιος να
ξέρει καλύτερα για σένα και τη ζωή σου, και ο άλλος που μαθαίνει να ζει μέσα από έναν άλλον άνθρωπο που ξέρει καλύτερα. Η ψυχοθεραπεία είναι μια σχέση συνεργασίας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει τη μεθοδολογία, έχει τα εφόδια και τα εργαλεία να σε βοηθήσει σε τι, να διερευνήσεις τις επιλογές σου, τη ζωή σου, τις συνθήκες μέσα στις οποίες είσαι, τα συναισθήματά σου, και μετά ο ίδιος ο θεραπευόμενος να κληθεί να αναλάβει τη δική του επιλογή. Και νομίζω ότι αυτό το κομμάτι με την αυθεντία, που η αλήθεια είναι, ειδικά τον τελευταίο καιρό με το trend λίγο της ψυχοθεραπείας, βλέπουμε στα social media πολύ συχνά πολλά motivational αποφθέγματα, πολύ συχνά να χρησιμοποιεί κόσμος ψυχοθεραπευτικούς όρους χωρίς να έχει δουλέψει ουσιαστικά. Δηλαδή πολύ συχνά χρησιμοποιούμε τη λέξη boundaries, όρια. Τα δούλεψες? Και πολύ συχνά ακούμε πήγαινε κάνε ψυχοθεραπεία, να σου πει ο ψυχοθεραπευτής. Και κάτι γίνεται, και έτσι ένας σύγχρονος ψυχολογικός λόγος στον social media ενθαρρύνει αυτή την ανάγκη για αυθεντία, η οποία τελικά κουμπάει και σε μια βαθιά ψυχική ανάγκη, το να μου πάρει κάποιος την ευθύνη. Σωστά. Να νιώσω βέβαιος μέσα από το ότι κάποιος άλλος ξέρει καλύτερα για μένα. Το οποίο σίγουρα δεν είναι αυτό το έργο της ψυχοθεραπείας. Ίσα-ίσα να σε βάλει μέσα σε αυτή την αγωνία της επιλογής και μαζί, με φροντίδα, με ενσυναίσθηση, να αντέξεις αυτή την ευθύνη και σιγά σιγά να διερευνήσετε τα όρια, τα συναισθήματα. Ναι, και το λέμε παρακάτω, θα το αναφέρουμε. Να κάνουμε και σαφές ότι η ψυχοθεραπεία δεν σημαίνει ότι σε κάνω καλά, ότι σε κάνω, σε φτιάχνω, σε θεραπεύω, που είναι και το επόμενο ερώτημα που έχουμε να κάνουμε, ότι τελικά πόσο παγίδα είναι αυτό που λέμε ψυχοθεραπευτής. Μήπως τελικά το θεραπευτής θα πρέπει να το βγάλουμε από τον τίτλο, δεν ξέρω, το συζητούσαμε και μαζί τις προάλλες, κάναμε μια τέτοια κουβέντα. Δεν ξέρω, μπορούμε να το πούμε ψυχοοδηγός, ψυχοσύμβουλος, ψυχοσυνοδοιπόρος. Ναι. Δηλαδή... Συμπορευόμαστε, μωρέ. Αυτό νομίζω είναι. Πριν κλέβω 2 λεπτά, ξέρεις, νομίζω ότι η λέξη κλειδί και για τις δύο ερωτήσεις, και για τα περί αυθεντίας και για το αν θεραπεύουμε, που θέλω να μας πεις, νομίζω είναι η ευθύνη. Δεν είναι η θεραπευτική σχέση μια σχέση που κάποιος πάω εκεί και του πετάω την ευθύνη μου, παρόλο που θα θέλαμε. Είναι πολύ... Ναι, βέβαια. Δεν θα είναι ισότιμο. Αυτή η σχέση οφείλει να είναι ισότιμη. Ακριβώς. Διαφορετική ρόλη, πολύ διακριτά διαφορετική, σε άλλο πλαίσιο, από άλλο πλαίσιο και άλλη ματιά εμείς ξεκινάμε, αλλά είναι πάντα ισότιμη. Έτσι. Όπου αλλάζει, έρχεται η εξουσία που είπες, η ανάγκη του θεραπευτή γι' αυτό. Βέβαια. Αυτή, και νομίζω, Εύη, γιατί νομίζω τα συζητάμε πολύ συχνά και βοηθάμε έτσι μία την άλλη σε αυτό το έργο. Πολύ συχνά θα δεις μέσα στο θεραπευτικό πλαίσιο να γίνει μία μετατόπιση από τη διερεύνηση στον έλεγχο και να δοθεί με καλές προθέσεις μία κατεύθυνση στο θεραπευόμενο από το θεραπευτή. Αυτό γιατί μπορεί να προκύψει? Προκύπτει και από το θεραπευόμενο που συχνά μας καλούν να πάρουμε θέση για τη ζωή τους, γιατί έχουν μια απόγνωση πολλές φορές, ειδικά όταν υπάρχουν διλήμματα ή μια έντονη συμπτωματολογία. Και από την άλλη είναι και των θεραπευτών ένα κομμάτι αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό ότι αν σε κάποια φάση της ζωής του ή στα ξεκινήματα συνήθως, που ακόμα δεν έχεις το experience, να αντέξεις τη διερεύνηση, να αντέξεις τη μη γνώση, να αντέξεις την αβεβαιότητα, περνάς πάρα πολύ εύκολα στο κατευθύνω, γιατί μέσα από την κατεύθυνσή μου και τη βελτίωση του ασθενούς μπορεί να νιώσω καλύτερα κι εγώ και πιο σημαντικός, ότι κάνω καλά τη δουλειά μου. Σωστά. Οπότε η ψυχοθεραπεία ακριβώς αυτό είναι, το πόσο αντέχουν και οι δύο μαζί σε αυτή την αβεβαιότητα, τη μη γνώση και τη συνεχόμενη διερεύνηση. Τελικά θεραπεύουμε τους ανθρώπους? Είναι ένας ιδιαίτερος, όπως είπες και νωρίτερα, έτσι, όρος, γιατί έχει κάτι λίγο που οδηγεί σε μια παρερμηνία, ότι κάποιος θεραπεύει και ο άλλος θεραπεύεται, σαν να επιδιορθώνουμε έναν άνθρωπο. Και αυτό σκέφτομαι καμιά φορά για έναν άνθρωπο που δεν έχει καν επίγνωση του ψυχοθεραπευτικού πλαισίου, πώς ακούγεται. Φυσικά και δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν είναι μια μονόδρομη δράση, είναι μια ενεργό συμμετοχή του θεραπευόμενου σε όλο αυτό, ο οποίος αποφασίζει
μέσα από τη διερεύνηση, την αυτοπαρατήρησή του, να δει τα συναισθήματά του, να κάτσει λίγο σε αυτά. Τι θέλει να αλλάξει. Γιατί χρησιμοποιούμε και αυτή τη λέξη, την αλλαγή, τόσο συχνά για το ψυχοθεραπευτικό πλαίσιο και ξεχάσαμε την κυριότερη, που είναι η αποδοχή. Βέβαια. Πώς περνάμε σε αυτή την αλλαγή. Αν κάτι θα οριστεί στο θεραπευτικό πλαίσιο ο στόχος, είναι από τον ίδιο το θεραπευόμενο. Εκείνος θα πει κάποια στιγμή ότι βάζω στη θεραπευτική ατζέντα να αλλάξω αυτό το pattern, να αλλάξω αυτόν τον τρόπο συμπεριφοράς, γιατί είδα για μένα ότι είναι κάτι δυσλειτουργικό. Οπότε, ναι. Και βάσει προσωπικής μου εμπειρίας, στο οποίο δεν τα πάω και πάρα πολύ καλά, εσύ το ξέρεις, εγώ θα πω ότι εκτός από την αποδοχή χρειάζεται και δράση. Και εκεί είναι, νομίζω, που εγώ θα μιλήσω σαν θεραπευόμενος. Μερικές φορές περιμένουμε από τη συνεδρία μας, τέλος πάντων, να μας βρει τη λύση, να μας το φέρει λίγο έτοιμο, να μας το κάνει εύκολο. Ενώ στην πραγματικότητα, εγώ αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι αυτή η διαδικασία σου φωτίζει πράγματα που έχεις μέσα σου, τα φέρνει μπροστά για να αναλάβεις εσύ δράση να τα κάνεις. Δεν θα το κάνει η θεραπεία, δεν θα το κάνει κανένα φάρμακο, δεν θα το κάνει καμία συνεδρία. Αυτό εννοώ. Ακριβώς. Δεν ξέρω, τώρα αυτό το λέω σαν προσωπική μου. Όχι, και είναι και φοβερά εύστοχο. Ξέρεις τι, και νομίζω ότι εκεί είναι και το μπέρδεμα με τον όρο θεραπευτής. Γιατί αυτό που τελικά αποδίδεται στη θεραπεία ή στον όρο του θεραπευτή είναι το αποτέλεσμα της διαδικασίας. Είναι αυτός ο άνθρωπος με έναν τρόπο θα μετακινηθεί. Είναι ότι δεν με έκανε καλά, μου έδειξε το δρόμο. Πώς να πηγαίνω καλά απέναντι σε αυτά που θέλω στη ζωή μου. Και το καλά πάλι έχει να κάνει, είναι σχετικό δηλαδή. Και ήταν και πλάι μου όσο περπάταγα αυτό το δρόμο. Για να βρω τις αξίες μου, για να τις πρεσβεύω κάπως καλύτερα, ας πούμε, δεν ξέρω, ίσως αυτό. Αλλά όλο αυτό αντιλαμβάνομαι ότι θέλει και μια δικιά σας προσωπική διερεύνηση συνεχή. Βέβαια. Δεν τελειώνει ποτέ. Δηλαδή, όταν κάνεις μια κουβέντα με έναν άνθρωπο που έρχεται και σου εκμυστηρεύεται κάτι για τη ζωή του, ότι δεν περνάω καλά στη σχέση μου, ότι ζορίζομαι με τα παιδιά μου, ότι έκανα παιδί και νιώθω άσχημα, όλα αυτά δεν σε φέρνουν αντιμέτωπο και με δικά σου υπαρξιακά ερωτήματα. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι αυτό θέλει τεράστια δύναμη για να μπορείς όχι να το αντέχεις, να το επεξεργάζεσαι διαρκώς, να συνομιλείς μαζί του διαρκώς. Θα σας πω κάτι να γελάσετε. Αν ακούν φοιτητές μου θα γελάσουν και θα με κοροϊδέψουν. Μπαίνω στο πρώτο μάθημα πάντα και τους λέω θεραπεία και εποπτεία μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Αυτή τη φοβερή απολυτότητα που εντάξει, προφανώς είναι απόλυτο. Δεν τελειώνει ποτέ. Δεν τελειώνει. Όση ώρα μιλούσατε, μου ερχόταν στο μυαλό ενός ανθρώπου που εκτιμώ πολύ, του δικού μου θεραπευτή. Κάποια στιγμή του είχα πάει έτσι ένα πολύ ωραίο δίλημμα που είχα και είχε πολλή αγωνία από κάτω και ο τρόπος που του εξιστορούσα ήταν σαν να ήθελα να πάρει κάποια θέση για αυτό το δίλημμα. Και κάπως ήμουν, το πίεζα και μου λέει, ναι, πρέπει να δεις τι θα κάνεις. Και το κοιτάζω και λέω, ναι, θα το δούμε. Και με κοιτάζει και μου λέει, θα το δεις. Δεν μου είπε κάτι, απλά μου υπενθύμησε με κάποιο τρόπο το ότι εγώ πρέπει να το κάνω αυτό. Και το ότι, γιατί σκέψου πόσο εύκολο ήταν και για εκείνον να απαντήσει, ναι, θα το δούμε. Να μπει σε αυτό, να μπει σε μια ταύτιση, γιατί όντως αυτό που είπες είναι πολύ συχνά όταν έρχεται ένας θεραπευόμενος με ένα δικό του αφήγημα, μπορεί να έχει κάποια κοινά με τη δική μας ιστορία. Γιατί και οι ψυχολόγοι έχουν τις δικές τους ιστορίες. Για να μην μπούμε λοιπόν σε μια ταύτιση, εκεί ακριβώς είναι αυτό. Χρειαζόμαστε και την ψυχοθεραπεία μας, να μπορούμε να ανιχνεύουμε το δικό μας πότε βγαίνει, και την εποπτεία, γιατί αυτό κάπως σε επαναφέρει στο ρόλο σου. Να πούμε λίγο τι σημαίνει εποπτεία για τον κόσμο που μπορεί να μην ξέρει. Βέβαια. Θες να πεις? Μαζί. Γιατί ξέρεις, είπαμε πριν ότι ψυχολογικοποιούμε στη γλώσσα και ψυχιατρικοποιούμε τα πάντα και ακούγονται όρια όπως αποδοχή, όρια εποπτεία και ακούω που λέει ο κόσμος έξω ότι οι ψυχολόγοι πρέπει να κάνουν εποπτεία, αλλά νομίζω ότι δεν έχουμε ακριβώς εικόνα του τι σημαίνει αυτό και πόσο σημαντικό είναι αυτό εννοώ. Οι καλεσμένοι μας. Νομίζω ότι η εποπτεία ορίζεται στη ζωή του καθενός σε σχέση με το πότε ξεκίνησε την επαγγελματική του πορεία, σε τι είδους φάση είναι, πόσα περιστατικά έχει, αν έχει πιεστεί,
Από ένα σημείο και μετά, για να μην το λέμε έτσι έντονα και το ακούνε και πολλοί νέοι συνάδελφοι, η αλήθεια είναι ότι στην αρχή χρειαζόμαστε αρκετά την καθοδήγηση. Ενός πιο εξειδικευμένου του ανθρώπου, πιο έμπειρο από εμάς. Ειδικά όταν υπάρχει και κάποια συμπτωματολογία η οποία ψυχιατρική, η οποία μπορεί να θέλει και μία ενίσχυση, χρειαζόμαστε τους επόπτες μας για να μας κατευθύνουν έτσι. Σιγά σιγά με το experience που χτίζεται μέσα από αυτό, από όλη τη διαδικασία, δεν σημαίνει ότι για το κάθε καινούργιο περιστατικό που μπορεί να έχει στο ιδιωτικό σου γραφείο ότι χρειάζεσαι απαραίτητα και την εποπτεία. Γι' αυτό κάθε συνάδελφος κρίνει ενδεχομένως κάποια δυσκολία που μπορεί να έχει συναντήσει, που έχει μπλοκάρει. Το νιώθουμε αυτό. Κάτι νιώθουμε ότι είναι μέσα μας και έχει μπλοκάρει, κάτι βλέπουμε δικό μας ότι αρχίζει και βγαίνει. Δηλαδή είμαστε εκεί και εμείς με παρατήρηση βλέπουμε δικά μας κομμάτια να αναδύονται στο θεραπευτικό πλαίσιο και έχουμε πάντα το νου μας. Αν κάτι έχει μπλοκάρει, είναι πολύ σημαντικό να απευθυνθούμε στον επόπτη, που είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι της εκτίμησης του καθενός και τον καθοδηγεί σε φάσεις που μπορεί να έχει νιώσει πολύ ζορισμένος ο θεραπευτής. Και αυτό δείχνει και την ευθύνη που υπάρχει και από τη δικιά σας πλευρά και την ανάγκη για εκτόνωση που υπάρχει από τη δικιά σας πλευρά, και νομίζω διαφοροποιεί και τα πράγματα από το περιβόητο life coaching, το οποίο έχουμε ξανασυζητήσει εδώ και δυστυχώς έγινε μόδα, αλλά ευτυχώς βλέπω ότι σιγά σιγά αποδυναμώνεται. Έχω μια τέτοια εντύπωση. Το θέμα δεν είναι μόνο τι αποδυναμώνεται ή ενδυναμώνεται. Είναι... Το life coaching εννοώ. Ναι, κατάλαβα. Αλλά ακόμα και στο life coaching τα πράγματα να είναι διακριτά. Δηλαδή τι κάνουμε εμείς, να ξέρει ο καθένας μέχρι που είναι, μιλάμε για όρια, μέχρι που είναι και τα όρια της επαγγελματικής του, του επαγγελματικού του χώρου. Δηλαδή μέχρι που μπορώ εγώ σαν ψυχολόγος να παρέμβω. Ακριβώς. Μέχρι που μπορεί ένας life coach να βοηθήσει κάπως, που χρειάζεται η συμβολή του. Αντίστοιχα και μέχρι που φτάνουμε εμείς και που ξεκινάει είναι ψυχίατρος. Δεν μιλάμε για φάρμακα και αγωγές και διαγνώσεις. Οι ψυχολόγοι δεν μπορούν να γράψουν φάρμακα, αυτό νομίζω. Και δεν κάνουν και διάγνωση. Θέλω να πω. Άλλος μύθος φοβερός ότι κάπως αμολάμε αυτός διαγνώσεις. Έχετε την εμπειρία όμως να καταλάβετε 5 πράγματα. Άλλο να καταλάβουμε, άλλο να δώσουμε διάγνωση. Και να έρθει κάποιον να του πω: έχεις αυτό. Έτσι. Οπότε νομίζω ότι όσο ξέρει ο καθένας μέχρι που φτάνει. Και μια χαρά μπορούμε όλοι να υπάρχει χώρος για όλους. Ακριβώς. Απλώς είναι διακριτό. Δεν υπάρχουν μπερδέματα. Η δυσκολία ξεκινάει από εκεί που ο καθένας θέλει να κάνει και κάτι άλλο που δεν είναι ή που δεν ξέρει. Σωστά. Εύη, το είπες τέλεια, γιατί είναι όντως ένα ζητούμενο αυτό και είναι ένα τεράστιο θέμα, γιατί μπαίνουν... Ο ψυχοθεραπευτής έχει άλλη έννοια, άλλη δουλειά θα κάνει από το life coaching, okay? Αλλά είναι πολύ σημαντικό να ορίζουμε σωστά τι κάνουμε. Χωράμε όλοι και δεν είναι το ζητούμενο να βγούμε ανταγωνιστικά ή με διαμάχες, αλλά να ξέρουμε και να δηλώνουμε σωστά και έντιμα τι κάνουμε και μέχρι πού μπορούμε. Το έντιμα, τι φοβερό. Σοφία, τελικά ορίζουμε τις ζωές των ανθρώπων, δηλαδή είμαστε αυτοί που θα τους πούμε τι θα κάνουν. Όχι. Δεν έχουμε καμία μυστική συνταγή ευτυχίας, ούτε ξέρουμε καλύτερα. Μαζί, όπως είπαμε, είμαστε στο να τα διερευνήσουμε και μέσα από όλη αυτή τη διαδρομή, η οποία είναι ένα μεγάλο process, να οδηγήσουμε το θεραπευόμενο στο να μπορεί να τον βοηθήσουμε να πάρει τις δικές του επιλογές. Δεν γίνεται να ξέρω καλύτερα για τη ζωή κάποιου άλλου. Είναι αδύνατο. Μπορώ να ξέρω για τη ζωή μου, αλλά για τη ζωή ενός θεραπευόμενου δεν γίνεται. Πόσες φορές έχεις και έχουμε βρεθεί όμως, για να λέμε και το backstage τώρα λίγο, έχουμε βρεθεί σε συνθήκη με θεραπευόμενη, τα συζητάμε πολύ, οπότε γνωρίζω ότι ισχύει, που φτάνει λίγο στην άκρη του στόματος να πεις κάνε αυτό ή χώρισε ή πόσο όμως και για μας κάποιες φορές είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ειδικά σε θεραπευόμενους που δυσκολεύονται πάρα πολύ, που τους ξέρουμε πολλά χρόνια και η σχέση έχει μια ασφάλεια και μια σταθερότητα. Πόσο και εμείς κρατιόμαστε τελικά, ώστε να μην πούμε αυτό που δεν πρέπει να πούμε. Ίσχυει. Και θέλει, νομίζω, με ευτική μέθοδο. Ως δημοσιογράφος θα πω ότι. Το πες πολύ σωστά. Οι δημοσιογράφοι αυτό που κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις, που είναι και λίγο ύπουλη διαδικασία, το ομολογώ, που θέλουμε να πάρουμε μια πληροφορία, κάνουμε ερώτηση. Δεν κάνουμε παρέμβαση. Αυτά κάνουμε και εμείς, αλλά
Το πες πολύ σωστά, αλλά άντε να το κρατήσεις αυτό. Προφανώς δεν είναι εύκολο. Η αλήθεια είναι όταν υπάρχει και μια συμπτωματολογία που οδηγεί τον θεραπευόμενο πολύ συχνά στο να δυσλειτουργεί. Ναι. Και το βλέπεις ότι γίνονται φαύλοι κύκλοι. Μια κατευθυντικότητα και όχι να σου πω ακριβώς τι πρέπει να κάνεις. Κατευθυντικότητα λίγο στο πώς πρέπει να το χτίσουμε σιγά σιγά. Εγώ θα είμαι ειλικρινής, το έχω κάνει και το έχω ξανακάνει. Προσπαθώ όμως να υπενθυμίζω στον εαυτό μου η κατεύθυνση να είναι για το χτίσιμο μιας υγιούς εβδομάδας με στόχο την ικανοποίηση, την ευχαρίστηση, και να μην φτάνει σε σημεία που έχει να κάνει με ορισμό επιλογών, αποφάσεων και μεγάλων διλημμάτων. Δηλαδή κάπως εκεί πέρα ένας μικρός έλεγχος μπορεί να βγαίνει για την προστασία από τη συμπτωματολογία. Αλλά και πάλι θέλει προσοχή, γιατί αν δεν είναι έτοιμος ο θεραπευόμενος, προχωράς εσύ μπροστά και τον έχεις αφήσει πίσω. Σωστά. Και αυτό δεν είναι ισότιμο. Και εκεί έχει πολύ μεγάλη σημασία, νομίζω, η σχέση του θεραπευόμενου με τον ψυχολόγο του. Και πάνω σε αυτό μπορεί να οικοδομηθεί ή να μην οικοδομηθεί μια εμπιστοσύνη. Αλλά αυτό είναι το επόμενο ερώτημα. Πάλι, δηλαδή, θα επανέλθω σε αυτό, ότι η εμπιστοσύνη και η συνεργασία δεν έχει να κάνει με τη συμβουλευτική. Νομίζω ότι κάπως στον κόσμο λίγο χτυπάει σε αρκετούς ανθρώπους και λίγο άσχημα το συμβουλευτικό. Θα πάω εκεί και θα μου πει, θα μου δώσει τρόπους αντιμετώπισης των πραγμάτων 1, 2, 3, 5 ας πούμε. Ενώ άλλοι αυτό το πράγμα μπορούν να το παντρευτούν και να πούνε ότι θα τα κάνω και τα 5 γιατί ξέρεις, δεν θέλω να έχω καμία ευθύνη. Άλλοι που είναι πάρα πολύ ελεγκτικοί μπορεί να αντιδράσουν σε αυτό. Οπότε εκεί τι γίνεται ακριβώς, τι κάνετε? Τι κάνεις? Βάλε καφέ να στα πω. Έχει σημασία, φαντάζομαι, να εμπνεύσεις την εμπιστοσύνη στον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου. Ξέρεις τι μωρέ, νομίζω ότι αυτό που, το λέω και από προσωπική εμπειρία, αυτό που και εμάς λίγο μας κάνει να μαζεύουμε κι εμείς τα κομμάτια μας που μπορεί να ξεφεύγουν, είναι το να μην ξεχνάμε ποτέ να μας υπενθυμίζουμε το ρόλο μας και την ευθύνη του ρόλου. Δηλαδή από όποιο δρόμο, από όποια μεριά κι αν έρθει ο θεραπευόμενος, δηλαδή είτε έρθει και πει ναι, πες μου τι να κάνω, είτε έρθει και πει και ποια είσαι εσύ που θα μου πεις. Σωστά. Έτσι. Και πάλι ένα κομμάτι του απευθύνεται σε εμάς, στην Εύη, στη Σοφία, και ένα κομμάτι δεν έχει να κάνει καθόλου με εμάς και έχει να κάνει με τη δυσκολία του. Οπότε πρέπει να διακρίνουμε ότι και αυτό που έρχεται πρέπει να μπει και αυτό στη σχέση, στην διαδικασία τη θεραπευτική. Ακριβώς. Οπότε εγώ μπω σε αντιπαράθεση. Για παράδειγμα, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, νομίζω το έχεις ζήσει και εσύ, στην αρχή της επαγγελματικής μας πορείας, που έρχονταν μεγαλύτεροι άνθρωποι σε ηλικία και ήταν το φρύδι λίγο σηκωμένο. Τώρα εσύ, πιτσιρίκα, εδώ ξέρεις, έχεις ξανααντιμετωπίσει αυτή την παθολογία κλπ. Εκεί, προφανώς στην αρχή με όλη την ανασφάλεια, τη φοβερή, τι κάνω, ποια είμαι, η αγωνία της ανεπάρκειας κλπ. Μπαίναμε σε άμυνα. Εγώ έχω μπει σε άμυνα. Τώρα τι είναι αυτό που μου λες? Μα εγώ εδώ είμαι και έχω σπουδάσει. Ξέρω εγώ. Δεν το έλεγα, αλλά ήταν το attitude αυτό. Τώρα μπορώ πολύ ξεκάθαρα να διακρίνω ότι αυτό δεν έχει να κάνει με μένα. Ναι. Okay. Έτσι. Οπότε όσο αυτό νομίζω το δουλεύουμε και καταλαβαίνουμε ότι είναι δικό του, κάπως ησυχάζει. Είδες όμως πως η εμπειρία και το ότι μεγαλώνουμε κι εμείς και οριμάζουν κάποια πράγματα βοηθούν σε αυτή τη συνεργασία. Δηλαδή το να μπορείς να μείνεις πίσω βέβαιος στη θέση σου, για τη θέση σου είναι το μοναδικό πράγμα που μπορείς να είσαι βέβαιος. Σωστά. Βοηθάει ακριβώς αυτό στο να μην προσωποποιούμε, να κρατάμε το ρόλο του καθρέφτη, γιατί ο ρόλος μας αυτός είναι. Και όλα αυτά τελικά σε ένα συμπέρασμα οδηγούν, το ότι αν τελικά η ψυχοθεραπεία φτάσει να γίνει μία σχέση αντί διερεύνησης εξάρτησης, έφυγε η αυτονομία, έφυγε ο στόχος ο θεραπευτικός, που είναι ο θεραπευόμενος να μπορέσει να αντέξει αυτή την αβεβαιότητα και κάποια στιγμή όταν θα φύγει να μπορεί να μην σε χρειάζεται συνέχεια για την κάθε επιλογή του, για το κάθε βήμα. Εξάρτησης που είναι το ανάποδο ή ταυτόσιμο μάλλον της αυθεντίας που λέγαμε πριν, που είναι πολύ εύκολο για κάποιον να νομίζει να αναπτύξει ναπολεοντικά, ας πούμε, χαρακτηριστικά μέσα στη σχέση. Τώρα θα σας κάνω ένα πάρα πολύ
υπαρξιακό ερώτημα προς εσάς, όχι προς εμένα. Γιατί εγώ γιατί έγινα δημοσιογράφος, ας πούμε το έχω λύσει. Έρχεται ωραία ερώτηση. Γιατί αποφάσισατε να γίνετε ψυχολόγοι? Σοφία. Δεν ρωτάω αν το μετανιώσατε, ρωτάω γιατί. Λοιπόν, νομίζω, μιλώντας με πολλούς φίλους ψυχοθεραπευτές, υπάρχει ένα κοινό χαρακτηριστικό, χωρίς να κάνουμε γενικεύσεις εννοείται, αλλά το βλέπουμε πολύ συχνά. Νομίζω ότι η επιλογή του να γίνει ο ψυχολόγος ξεκινάει από πολύ παλιά. Πολύ, πολύ παλιά. Είναι συνήθως τα παιδιά με τις πολύ ενισχυμένες, αν θες, εξωτερικά προσανατολισμένες κεραίες. Ανιχνεύω συναισθήματα. Κάποιος δεν είναι καλά. Τι κάνω γι' αυτό? Κάπου πήρα επιβράβευση για τη φροντίδα αυτού του συναισθήματος που είδα ότι δεν είναι θετικό. Και νομίζω ότι κάπως έχει χτιστεί σε πάρα πολλούς, αν δεν λέμε σε όλους, μέσα τους αυτό το εγώ έχω πάρει πολύ αγάπη και εκτίμηση επειδή φροντίζω. Άρα ποια επιστήμη έχω ακούσει, έχω διαβάσει ή βλέπω ότι φροντίζει ανθρώπους? Εντάξει, υπάρχουν πολλές. Μία εξ αυτών είναι και η ψυχολογία. Και νομίζω ότι είναι πολύ συχνό έτσι story των ψυχοθεραπευτών, ότι πώς αυτό το παιδάκι μέσα τους από πολύ μικρή ηλικία μπορεί να ήταν πολύ φροντιστικό προς τους άλλους. Η φίλη και η συναδέλφισσα με κάλυψε. Θα πω το εξής. Συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω ότι έχει να κάνει πάρα πολύ με τον πιο γνώριμο ρόλο που μάλλον αναπαράγουμε. Πολύ σωστά. Και εκεί έρχεται πάλι η θεραπεία για υποπτία για να βάζουμε όρια στο ρόλο και να μην μπαίνουμε και να μην παραμπαίνουμε φροντιστικά. Νομίζω ότι ξεκινάει από εκεί. Από το πω τι ρόλους και εμείς κουβαλάμε από το δικό μας μεγάλωμα. Και θα βάλω και ένα παράγοντα ακόμη που μπορεί να συνάδει με τον πρώτο, αλλά νομίζω το παρατηρώ. Ή τουλάχιστον και πάλι σε όλους, σε αυτούς που εγώ εκτιμώ σίγουρα το βλέπω. Η ανθρωπιά. Η αγάπη για τον άνθρωπο. Πολύ ωραία. Δηλαδή δεν αρκεί μόνο τι σε οδηγεί εκεί, που μπορεί να είναι και δικά σου τραύματα και δική σου ρόλη κλπ. Αλλά και η ματιά σου να είναι προσανατολισμένη στον άνθρωπο. Ακριβώς. Νομίζω είναι συνδυασμός τους. Και νομίζω είναι το πιο σημαντικό αυτό που λες, το να καταλαβαίνεις τα όρια σου, να αναγνωρίζεις τα λάθη σου, μέσα από όλη τη διαδικασία να μαθαίνεις και εσύ περισσότερο για τον εαυτό σου, με γνώμονα το ότι υπηρετώ κάτι. Ακριβώς. Έτσι είναι όπως το λες. Σοφία, ποια ταμπού αναπαράγουμε εμείς οι ίδιοι? Τώρα αρχίζει το καλό. Να πω το πρώτο που μου έρχεται. Να είμαστε λυμμένοι. Να τα έχετε όλα λυμμένα. Να τα έχουμε όλα λυμμένα. Επιτρέπεται σε ψυχολόγο να έχει κρίση πανικού? Επιτρέπεται σε ψυχολόγο να έχει κάποια στιγμή στη ζωή του καταθλιπτική συμπτωματολογία? Να ζορίζεται στις σχέσεις? Να μην κάνει σωστές επιλογές? Μα εσύ είσαι ψυχολόγος, έρχονται όλοι σε σένα και τους κάνεις καλά. Ακριβώς. Εσύ πώς μπορεί, χωρίζεις ή έχεις θέματα ερωτικά? Ακριβώς. Και εννοείται ότι πάρα πολύ συχνά βλέπουμε και το καθρέφτισμα της κοινωνίας ουσιαστικά του ότι δεν μας επιτρέπεται να έχουμε τέτοιες δυσκολίες. Ή νομίζω το βλέπουμε αρκετά συχνά και το άλλο, το ότι πρέπει συνεχώς να αυτοβελτιώνουμε. Νομίζω είναι μια φάση που περνάνε αρκετά συχνά οι ψυχοθεραπευτές, σαν να υπάρχει ένα project μια συνεχόμενης αυτοβελτίωσης, το οποίο αν δεν γίνεται συνειδητά, συναισθηματικά, να ξέρεις, θεραπεία να περάσει μέσα και το κάνω γιατί πρέπει, γιατί έτσι θα γίνω καλύτερη, δεν έχει κανένα νόημα. Και είναι τόσο λάθος αυτή έτσι, η τελειοθυρία. Δηλαδή αυτή η ανάγκη για την τέλεια στάση είναι εντελώς κόντρα στην επιστημονική στάση της ψυχοθεραπείας. Και τα αναπαράγουμε νομίζω και τα δύο πολύ. Δηλαδή νομίζω όλοι, και πάλι γενικεύω, οι περισσότεροι έχουμε εγκλωβιστεί και στα δύο. Δηλαδή και στο μα τώρα εγώ αφού σπούδασα, αφού κάνω θεραπεία, αφού έχω αυτή τη δουλειά, πώς μπορεί να είμαι ευάλωτη, να έχω δυσκολίες, Ακριβώς. να μην μπορώ. Και στο μα πώς γίνεται να μην θέλω να πάω σε ένα σεμινάριο και να θέλω να πάω βόλτα.
Να μην θέλω να κάνω μια εκπαίδευση. Βασικό αυτό που λες. Και να θέλω να πάω να κάνω, δεν ξέρω, χορό. Πώς γίνεται, δηλαδή αυτό το πώς γίνεται που είναι και ταμπού από την κοινωνία προς εμάς. Ναι, σίγουρα. Μας εγκλωβίζει πάρα πολύ και εμάς. Ναι. Γιατί υπάρχει ένας άκαμπτος τρόπος σκέψης, ένα μεγάλο ποσοστό, θα έλεγα, της κοινωνίας μας, το οποίο είναι, να, είπες ένα πολύ ωραίο παράδειγμα, δεν θέλω να πάω σε αυτό το σεμινάριο να επιμορφωθώ άλλο, θέλω να κάνω μια βόλτα. Άρα δεν έχω ενδιαφέρον για την επιστήμη μου. Άρα δεν θα είμαι καλός σε αυτό που κάνω. Τι συμπεράσματα, τι αυθαίρετα συμπεράσματα. Και γενικώς πολύ συχνά βλέπουμε τους ψυχολόγους να μας βγάζουν εκτός του συστήματος. Δηλαδή, λες και δεν είμαστε παιδιά εμείς αυτής της κοινωνίας, λες και δεν έχουμε τις ίδιες αξίες, τις ίδιες πεποιθήσεις που έχουν περαστεί, τα ίδια αφηγήματα. Δεν φυτρώσαμε κάπου και εμείς έχουμε μια ιστορία η οποία μας ακολουθεί και θα έχουμε και τα προβλήματά μας και δεν θα τα έχουμε όλα λυμμένα και θα αποφασίζουμε σε μια άκυρη στιγμή όταν θα θέλουμε να τα λύσουμε και αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος είναι κακός στη δουλειά του ή ανεπαρκής, επειδή μπορεί να αντιμετωπίζει μια δυσκολία και επειδή μπορεί να μην αντέχει τη δεδομένη στιγμή να το λύσει. Δεν είναι η λύση αυτό που σε κάνει ένα κριτήριο του αν είσαι καλός ή όχι. Ξέρεις, και κάπως νιώθω ότι συμβαίνει και το αντίστροφο και το λέω τώρα και σαν θεραπευόμενη. Όχι μόνο σαν ψυχοθεραπεύτρια. Ότι ακριβώς οι στιγμές που και εγώ στα χρόνια θεραπείας προσωπικής αναγνώριζα τις γωνίες της θεραπευτριάς μου, το ανθρώπινο κομμάτι, όχι το τέλειο, όχι της αυθεντίας κλπ. Ήταν και οι στιγμές που μπορούσα να συνδεθώ πολύ περισσότερο από άλλες. Που στο να συνδεθώ μπορεί και να με ζόριζαν, δηλαδή μπορεί και να λέω τώρα, όχι κάτσε. Αλλά τελικά μπορούσα όντως να συνδεθώ πολύ καλύτερα. Βέβαια. Από το, όχι τώρα κάτσε πώς να τα πω και πώς να είμαι και σωστή και πώς να... Οι στιγμές που λύγιζε και έβλεπα ρογμές και τα βλέπω και στη δική μας τη δουλειά, νομίζω είναι οι στιγμές που όντως μπορείς να συνδεθείς. Όταν σπάμε. Κάποια στιγμή τώρα, έτσι όπως το λες, θυμάμαι μια θεραπευόμενη, γιατί μέσα στο θεραπευτικό πλαίσιο η αλήθεια είναι δημιουργούμε ένα χώρο που παίζουν, προσπαθούμε, ένα χώρο που βγάζει μια ασφάλεια, μια ηρεμία. Οπότε αυτό κάποιες φορές, όχι πάντα, ουσιαστικά οδηγείται μέσα από διάφορες συνιστώσεις. Ακόμα και η φωνή μας είναι πιο ήρεμη, προσπαθούμε να μην μιλάμε έντονα και γρήγορα. Οπότε είναι μια θεραπευόμενη η οποία έρχεται και μου λέει, πω θέλω να γίνω ήρεμη κάποια στιγμή σαν εσένα. Την ώρα που τα ακούω σκέφτομαι πως το πρωί είχα βγει εκτός αυτού για κάτι που είχε συμβεί και φώναζα και λέω να το πεις τώρα. Και λέω πες το. Δεν είμαι ήρεμη, είμαι πολύ αγχώδης. Εξαιρετικά. Και κάποιες φορές είναι καλύτερα το άγχος μου και κάποιες φορές χειρότερα. Και με κοίτας, μου λέω όντως. Λέω ναι, άνθρωπος είμαι κι εγώ. Δεν θα έκανε να νιώσει καλύτερα αυτό? Ναι. Εμένα τουλάχιστον θα με έκανε. Γιατί βέβαια. Γιατί όταν έχεις μπροστά σου έναν άνθρωπο και τον έχεις εξειδανικεύσει, μονίμως δημιουργείται ένα αφήγημα να τον φτάσω, να φτάσω κάπου τον εαυτό μου. Δεν θέλουμε να φτάσεις κάπου. Θέλουμε να είσαι αυτός που είσαι. Τώρα, αν σε παιδεύουν κάποια πράγματα, θα τα δούμε μέσα από το process αυτό. Τώρα, ένα άλλο. Δεν είναι ακριβώς ταμπού, είναι ίσως στερεότυπο στο πώς λειτουργούμε. Πώς διαλέγει κάποιος ψυχολόγο? Δηλαδή υπάρχουν κάποια όροι και προϋποθέσεις, υπάρχουν κάποια κριτήρια που στερεοτυπικά αναπαράγονται ή που εσείς οι ίδιοι νιώθετε ως ψυχολόγοι ότι πρέπει να πρεσβεύετε για να σας επιλέξει κάποιος? Εγώ δύο πράγματα σκέφτομαι. Πες τα. Τώρα σου πήρα το λόγο. Έκανες πολύ καλά. Το πρώτο είναι ότι να σου απαντήσω με ερώτηση. Φίλους και σύντροφο πώς διαλέγουμε? Πολύ ωραίο. Τι εννοώ? Είναι το ίδιο. Αλλά... Εντάξει, σίγουρα. Αλλά θέλω να πω, είναι μια σχέση. Κάπως θα γνωρίσεις ανθρώπους, θα έρθεις σε επαφή για να δεις αν όντως μπορείς να συνεργαστείς. Αν σου κάνει. Αν σου κάνει.
Και είναι και πραγματικά πολύ. Εγώ το λέω και στην πρώτη συνεδρία, το λέω πια και πια από νωρίς και στους θεραπευόμενους, ότι είναι εντάξει αν δεν θέλεις να έρθεις δεύτερη φορά. Δεν ταιριάζουμε με όλους. Ή να τελειώσει μια σχέση θεραπευτική, ας πούμε. Ούτε όλοι οι άνθρωποι που ερωτικά μας ελκύουν συμβαίνει το αντίστροφο, ούτε με τους φίλους όλους που θα θέλαμε να είμαστε φίλοι. Είμαστε κλπ. Το πρώτο λοιπόν νιώθω ότι κάπως έχει να κάνει και με το με ποιον ταιριάζουμε, ποιος μας κάνει. Το δεύτερο, που μάλλον χρονικά είναι πριν από αυτό, είναι να μπορέσουμε όσο γίνεται να διασφαλίσουμε ότι αυτός ο άνθρωπος που θα επιλέξουμε θα έχει την επιστημοσύνη από τα τυπικά του ίσως, χαρακτηριστικά από μια σύσταση, από τον γιατρό μας που μας τον συστήνει, από έναν γνωστό μας που τον ξέρει, κάπως μια σύσταση, αλλά τη γνώση του και ίσως την εμπειρία του. Ανάλογα και με το ζήτημα στο οποίο έρχεται. Δεν ξέρω πώς με κάλυψες εντελώς. Με κάλυψες εντελώς. Και η αλήθεια είναι, το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό μου είναι το ότι είναι πολύ σημαντικό για τον κόσμο να ξέρει ότι πρέπει πριν πάρει ένα τηλέφωνο να έχει ασχοληθεί λίγο με το να δει την εκπαίδευση του ανθρώπου, του ειδικού που θέλει να συνεργαστεί, γιατί είναι σημαντικό. Γιατί βλέπουμε πολύ συχνά να μπαίνουν σε μια διαδικασία οι θεραπευόμενοι να ψάχνουν με ένα πολύ χαοτικό τρόπο. Ναι. Επειδή η ψυχική υγεία είναι κάτι το οποίο μας αφορά όλους και είναι πάρα πολύ σοβαρό, το μόνο λίγο που ενθαρρύνουμε όλο τον κόσμο είναι δείτε λίγο νωρίτερα, ασχοληθείτε. Αυτός ο άνθρωπος από όπου ξεκινάει η ιστορία του έχει το κομμάτι της επιστήμης σε ένα σοβαρό επίπεδο που να σας κάνει να νιώθετε ασφάλεια. Να δούμε το άλλο φλέγον ζήτημα που είναι ταμπού και στερεότυπο και αναπαράγεται αρκετά, το περιβόητο quick fix. Μίλησε μας λίγο παραπάνω γι' αυτό. Εγώ θα μιλήσω γι' αυτό. Σοφία. Εγώ νομίζω ότι ζούμε στο Matrix που θα πάρεις ένα χάπι και θα γίνει κάτι, αλλά προφανώς δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Αλλά γενικά νομίζω κυκλοφορεί, δηλαδή ήμασταν κάποτε στην εποχή του ότι πας σε ψυχολόγο και τρως τα λεφτά σου στους τρελογιατρούς και είσαι τρελός και μόνοι οι τρελοί πάνε στον ψυχολόγο, και έχουμε πάει τώρα λίγο στην άλλη μπάντα ότι ζορίζεσαι, έχεις αυτό, πήγαινε στο ψυχολόγο να σε κάνει καλά, να σε συνεφέρει. Αυτό που λέγαμε και πριν. Υπάρχει quick fix? Όχι. Είναι ακριβώς αυτό, το ότι έτσι λίγο που αναφέραμε και πριν, υπάρχει ένα trend, υπάρχει μία τάση στα social media να προβάλλουν την ψυχοθεραπεία σαν να είναι ένας δρόμος ο οποίος είναι κάτι πολύ επιδερμικό, πολύ επιφανειακό. Ξαφνικά όλοι χρησιμοποιούν λέξεις που τις έχουν διαβάσει και καλά κάνουμε και ενημερώνεται ο κόσμος προς Θεού, αλλά το να γίνεται μία συνεχόμενη χρήση χωρίς καν να έχεις δουλέψει, δηλαδή αυτό το inner child που όλοι το χρησιμοποιούν, ωραία, inner child, έχεις μάθει να το έχεις δουλέψει όταν δεν είναι cute αυτό το inner child? Έκατσες αυτό το συναίσθημα? Όρια τα δούλεψες? Πώς μιλάς για όρια? Δούλεψες την ενοχή που έρχεται στην επιφάνεια όταν έβαλες το όριο? Εκεί μιλάμε για πραγματικά ψυχοθεραπευτικά νερά. Και για να ξέρει και ο κόσμος, γιατί είναι πολύ σημαντικό, αυτό δεν λύνεται επιδερμικά, επιφανειακά. Και είναι πολύ σημαντικό κάποιος όταν θα πει ότι θα ξεκινήσω ψυχοθεραπεία να μην βάλει περιορισμούς και χρονικά deadline στον εαυτό του. Σίγουρα πάμε με την θεραπευτική ατζέντα και τα αιτήματα. Γι' αυτό το πρώτο πράγμα που ρωτάμε είναι ποιο είναι το αίτημά σου, τι θες να δουλέψουμε. Κάποια αιτήματα είναι λίγο πιο long term, κάποια είναι μικρότερα, αλλά γενικότερο ο δρόμος της ψυχοθεραπείας θέλει χρόνο. Ο χρόνος μας βοηθάει να μπούμε και σε επόμενα επίπεδα. Δηλαδή, δες το, γιατί μιλήσαμε και για εμπιστοσύνη. Πώς αμέσως εμπιστεύεσαι έναν άνθρωπο που βλέπεις για πρώτη φορά στη ζωή σου? Το γεγονός ότι του αφηγήθηκες δεν σημαίνει ότι τον εμπιστεύτηκες. Γιατί είναι πολύ διαφορετικό να έρθω να σου πω κάτι που, μια συνθήκη στρεσογόνο στη ζωή μου, και είναι πολύ διαφορετικό να σου πω πώς ένιωσα με την αντίδρασή σου. Γιατί όταν θα έρθω να σου πω με στενοχώρησε που είδα ότι αδιαφόρησες, σημαίνει ότι ο θεραπευόμενος έχει μπει σε βαθύτερα νερά. Αυτό όμως για να φτάσουμε να συμβεί θέλει χρόνο. Οπότε δεν υπάρχει quick fix, δεν κάνουμε service, δεν έχουμε αυτές τις μαγικές ικανότητες.
Τώρα, αν υπάρχουν αιτήματα τα οποία μπορεί να παραπέμπουν σε μια πιο συμβουλευτική και ίσως θέλουν κάποιες συνεδρίες, γιατί ο άλλος δεν έχει ούτε το χρόνο ούτε τα χρήματα καμιά φορά να τα διαθέσει. Οκ, είναι σημαντικό όμως να έχεις επίγνωση ότι εγώ δεν μπήκα σε ψυχοθεραπευτικό πλαίσιο με την έννοια να δουλέψω βαθιά. Έκανα μια συμβουλευτική, αυτό που μου επέτρεπε η ζωή μου τη δεδομένη στιγμή. Ναι, και φυσικά όταν υπάρχουν υπαρξιακά ζητήματα που όλοι φτάνουμε στο σημείο κάποια στιγμή να έχουμε στη ζωή μας, όλοι, πιστεύω οι περισσότεροι, εκεί σίγουρα δεν μιλάμε για ψυχοθεραπεία, μιλάμε για ψυχοεξέλιξη. Ξέρω εγώ, το θέτω σωστά? Ναι, είναι κομμάτι της ψυχοθεραπείας. Ψυχοανακάλυψη, κάτι τέτοιο. Και ξέρεις τι σκέφτομαι, ότι νομίζω είναι και λίγο χαρακτηριστικό της εποχής. Ακούγουμε πολύ boomer τώρα, αλλά τι εννοώ? Μωρέ, αν απαιτούμε, αν θέλουμε η ψυχοθεραπεία να είναι service, όπως φανταστικά είπες, δηλαδή γρήγορα πάμε να το φτιάξουμε, πάμε παρακάτω, δεν μοιάζει και λίγο με τον τρόπο που επιδιώκουμε να είμαστε σε όλες τις σχέσεις και σε όλα τα πράγματα στη ζωή? Θέλω να πω και σε μια συντροφική σχέση, μια φιλική σχέση. Γνωρίζεις έναν άνθρωπο. Με όλα τα ζόρια που κουβαλάμε και τις δυσκολίες καθημερινότητας και ότι ο καθένας με ό,τι παλεύει μέσα του. Δεν θέλει χρόνο. Έτσι. Αν έχεις βρει έναν φίλο, μια φίλη που ταιριάζει, που σου αρέσει, έναν σύντροφο, δεν θα παλέψεις για αυτή τη σχέση. Δεν θα δώσεις χρόνο. Ναι, βρε, αλλά sorry που σε διακόπτω, δεν ζούμε σε μια εποχή που δεν ευνοεί ακριβώς αυτό το πράγμα. Μα νομίζω γι' αυτό και υπάρχουν όροι πια. Δεν είναι λίγο fast food η εποχή που ζούμε? Δηλαδή, νομίζω ότι μέσα από αυτό το κριτήριο επιλέγουμε τα περισσότερα πράγματα, είτε το παραδεχόμαστε είτε όχι. Αφενός, και απ' την άλλη λείπει πάρα πολύ η αυτοκριτική. Και λείπει και ποινικοποιείται όταν γίνεται. Σωστό. Νομίζω γι' αυτό ακριβώς χρειάζεται, ειδικά στη θεραπεία, να επιμένουμε κι εμείς στο ότι αυτό θέλει χρόνο. Γιατί χωρίς αυτό και με το απλά μπαίνω σε ένα αδιέξοδο σκρολάρισμα της ζωής μας πια, δεν πρόκειται να γίνει θεραπεία ποτέ. Έτσι. Νομίζω ότι είναι λίγο ο τρόπος που όντως, όπως λες και εσύ, έχουμε μάθει να ζούμε σήμερα. Μα όλα χρειάζονται προσπάθεια. Ακριβώς. Και καταλαβαίνω αυτό που λες, ότι έχει γίνει όλο. Δεν μπορεί η ψυχοθεραπεία όμως να μπει σε τέτοια κονσερβοποίηση και να δημιουργεί αυτό το σέρβις. Δεν μπορούμε. Είναι σαν να μην λειτουργούμε σωστά μέσα, σαν να είναι αντιεπαγγελματικό αυτό. Το ξαναλέω, μπορεί όντως κάποιος αυτό που αντέχει και θέλει, για να μην αποθαρρύνουμε, μην έρθετε καθόλου άμα δεν θέλετε να αφιερώσετε πολύ χρόνο, για 2-3 συνεδρίες, γιατί έχει κάτι που τον αγχώνει. Πολύ δύσκολο τώρα πώς θα δουλευτεί σε 2-3 συνεδρίες, αλλά ίσως με έναν επιδερμικό τρόπο κάτι και να πολύ πάρει. Συμβουλευτικά. Αλλά είναι σημαντικό να το ξέρει, να έχεις επίγνωση. Αυτό. Επόμενο ερώτημα, Παύλα, προσδοκόμενο ίσως από κάποιον που έρχεται στη ψυχοθεραπεία. Τελειώνει κάποια στιγμή? Ολοκληρώνεται? Αν μιλάμε για θεραπεία, έτσι, γιατί όπως είπαμε, εγώ προσωπικά δεν θεωρώ ότι είναι θεραπεία. Ωραία. Σοφία, τι λες? Τελειώνει? Εξαρτάται. Τι ορίζουμε ως θεραπεία εδώ? Εξαρτάται ποιο είναι το αίτημα του καθενός, εξαρτάται τι στόχο έχει μέσα από τη θεραπεία του. Για κάποιους ανθρώπους η θεραπεία είναι ένα process που δεν σταματάει ποτέ. Γιατί μεγαλώνουμε όλοι και νομίζω ότι όλοι μας βλέπουμε διαφορές στον εαυτό μας από τον προηγούμενο χρόνο. Αλλάζουν οι προσδοκίες, τρόπο σκέψης, συναισθήματα, ξεμπλοκάρουμε παλιά patterns, δημιουργούνται άλλα καινούρια. Είναι ένα process που δεν σταματάει. Υπάρχουν φορές όμως που θες μια απόσταση. Αυτό δεν είναι κακό. Γιατί καμιά φορά, ακριβώς επειδή η ψυχοθεραπεία είναι ένας καθρέφτης της αληθινής ζωής, καμιά φορά θέλουμε διάλειμμα και απόσταση από πολλά πράγματα στη ζωή μας. Okay. Οπότε και από την ψυχοθεραπεία, αν κάνουμε αυτό το διάλειμμα, ίσως κερδίσουμε λίγο χρόνο, να τα δούμε λίγο τα πράγματα, να αυτοπαρατηρηθούμε. Το ζητούμενο είναι να μπορώ να υπάρξω σαν άνθρωπος, χωρίς άγχος, χωρίς δυσλειτουργία, χωρίς τον ψυχοθεραπευτή μου. Δεν είναι το ζητούμενο να είμαι πάντα εξαρτώμενος από εκείνον, κάτι δεν έχει γίνει σωστά. Αλλά αν κάποια στιγμή στη ζωή μου προκύψει ένα καινούριο αίτημα,
μπορώ και νιώθω πολύ άνετα να ξαναπάω. Αλλά είναι στιγμές, δηλαδή η ζωή είναι φάσεις. Κάποιες φορές θέλουμε να τα λύνουμε, κάποιες φορές θέλουμε να δουλέψουμε κάτι, κάποιες φορές θέλουμε να πάρουμε λίγο το χρόνο μας. Δεν μπορείς να δουλεύεις συνέχεια. Και αυτό είναι λίγο ψυχαναγκαστικό, είναι λίγο τελειοθυρικό, είναι αυτό που λέγαμε νωρίτερα. Και θα πω το χωρίς άγχος που είπες πριν, χωρίς δυσλειτουργικό άγχος, δηλαδή να σε μπράβο, πολύ σωστό. Στον εαυτό μου το λέω αυτό. Έχεις δίκιο όμως, είναι πολύ σωστό αυτό που λες, γιατί το άγχος θα υπάρχει. Το δυσλειτουργικό άγχος δεν θέλουμε. Αυτό που σε καταπίνει, δηλαδή. Ναι. Και ξέρεις τι, ένα σχόλιο πριν πάμε προς το τέλος. Κρίσιμο ερώτημα. Προς το κλείσιμο. Και δεν υπάρχει ασφάλεια χωρίς ελευθερία. Θέλω να πω, δεν μπορούμε και να νιώσουμε ασφαλείς και στη θεραπευτική σχέση, αν δεν έχω την ελευθερία ότι και θα κλείσει κάποια στιγμή. Ναι, γιατί οι κύκλοι ολοκληρώνονται. Και να μην είμαστε για δεκανίκη των ανθρώπων. Δεν χρειάζεται. Αλλά να μπορώ να επανέλθω. Να έχω την ελευθερία ότι είναι τόσο ασφαλής αυτή η σχέση, που η πόρτα με κάποιο τρόπο παραμένει ανοιχτή. Νομίζω αυτή είναι. Είναι κλείσει μια φάση. Αυτό. Αυτή τη σχέση, τουλάχιστον εγώ το έχω νιώσει με στη ψυχοθεραπεία που κάνω, ότι κλείσαμε αυτή τη φάση, κατάλαβα 5 πράγματα, τώρα ανοίγω ένα άλλο κεφάλαιο και μετά θα ανοίξω ίσως ένα άλλο. Δεν ξέρω, εγώ περισσότερο σε επίπεδο φάσεων το βλέπω. Ισχύει. Τελευταία ερώτηση. Θες να είναι τελευταία, δεν ξέρω, ό,τι θέλεις. Κρίσιμο ερώτημα. Πώς εκτονώνεστε οι ψυχολόγοι? Φανταζόμαι δεν πάτε σπίτι και διαβάζετε Φρόιντ και Λακάν και δεν ξέρω τι. Όχι, φυσικά. Μπορεί να κλείσει το επεισόδιο εδώ. Χαρήκαμε πολύ. Σοφία, πάμε. Πώς ξεσπάτε, ρε παιδί, δηλαδή? Πώς ξεσπάμε από τη δουλειά μας? Πώς αποσυμπιέζεστε γενικά? Εντάξει, φαντάζομαι από τη δουλειά. Θέλω να σκεφτώ τι ένταση ειλικρίνειας θέλω να δώσω στην απάντηση. Έχω γελάβει. Όχι, εντάξει, το λέω λίγο χιουμοριστικά, γιατί... Πλάκα κάνω. Η αλήθεια είναι ένα συχνό ερώτημα. Το πώς την παλεύουμε πολύ συχνά. Και μετά πώς γεμίζουμε μπαταρίες. Εγώ το λέω και στην έρμη την ψυχοθεραπεύτριά μου. Μετά που τελειώνει μια συνεδρία, έχω βγάλει εγώ τα δικά μου, έχω ξεσπάσει, μετά έχω κάπως ηρεμήσει. Εσύ ρε, πώς την παλεύεις, παιδάκι μου? Αν ακούς 10 σαν εμένα κάθε μέρα, και δεν το λέω ενοχικά. Ναι. Απόλυτα ρεαλιστικά. Καταρχάς, σας ευχαριστούμε όλους για το ενδιαφέρον σας. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Αλλά νομίζω ότι μέσα στην πορεία μας χτίζεται ένα ωραίο τυχάκι με τις ιστορίες και τις αφηγήσεις των γύρω. Πρώτα απ' όλα γιατί είδαμε ότι στη ζωή, αν ταυτιστούμε με τους θεραπευόμενους, χάσαμε την μπάλα. Τη χάσαμε. Δεύτερον, τα τυχάκια χτίζονται μέσα από τα πρώτα δάκρυά μας στη δουλειά μας, μέσα από τις στενοχώριες μας, μέσα από το πώς μας αγγίξαν ιστορίες. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, είναι προσωπικό βίωμα τώρα αυτό, η πρώτη μου δουλειά ήταν όταν δούλευα σε ψυχογυριατρική εταιρεία και ήρθα αντιμέτωπη με την άνοια, μία νόσος η οποία έχει πολύ πένθος από κάτω. Ήμουν 23-24 ετών και θυμάμαι ότι όταν πρωτομπήκα μέσα στη μονάδα και είδα πάρα πολλούς ασθενείς, γύρισα το μεσημέρι στο σπίτι και δεν μπορούσα να σταματήσω να κλαίω. Όταν είδα κόρη να πηγαίνει να επισκεφτεί τον μπαμπά της και να προσπαθεί να δει στα μάτια του ότι κάπως τη θυμάται, νομίζω το συναίσθημα που μου διακινήθηκε δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Αυτό σιγά σιγά χτίζει κάποια όμορφα τυχάκια που να μας επιτρέπουν να δώσουμε την ενσυναίσθηση, αλλά για την αυτοπροστασία μας. Αυτό το τυχάκι λέει το ότι είμαι εδώ, συμπονώ, συναισθάνομαι, είμαι μαζί σου, αλλά όταν θα κλείσει αυτή η πόρτα είναι δική μου ζωή. Και πρέπει να το πούμε για να μπορούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε καλά τη δουλειά μας. Τώρα, η αποσυμπίεση θα ξεκινήσει ακριβώς από αυτό, το ότι όταν μπαίνω στο σπίτι παίρνω λίγο το χρόνο μου, ίσως έχω ανάγκη λίγο να υπάρξει σιωπή για να κάτσουν λίγο οι πληροφορίες, να μπω στην αυτοφροντίδα μου, αλλά το κυρίαρχο είναι να ξέρω ότι όταν μπήκα σπίτι μου είμαι εγώ και το δικό μου αφήγημα. Και αύριο πάλι ξεκινάμε. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να ξέρω όταν αλλάζω και κλείνω αυτή την πόρτα του γραφείου ότι τώρα ξεκινάει λίγο η δική μου ζωή. Δεν ξέρω, εσύ
Καλύφθηκα απόλυτα και στις ιστορίες με δάκρυα. Θυμάμαι μια αντίστοιχη ιστορία να φεύγω, πιτσιρίκα πολύ κι εγώ, από το 18 άνω, από μια βραδινή ομάδα 40 ατόμων, 12.30 το βράδυ. Και θυμάμαι να κλαίω από την Κυψέλη που ήταν η επανένταξη του 18 τότε μέχρι το σπίτι, που είναι μια μεγάλη απόσταση. Και εκεί κάπου σταδιακά είπα ότι εγώ, αν θέλω να κάνω αυτή τη δουλειά, έλεγα στον εαυτό μου, το κορίτσι μου, αν θες να βοηθήσεις αυτούς τους ανθρώπους, αυτό δεν χωράει πάρα πολύ. Όχι η συγκίνηση, δεν χωράει το σπάσιμο. Ναι. Οπότε ταυτίζομαι πάρα πολύ. Είδες όμως πως τέτοιες αρχικές εμπειρίες που αναφέραμε και οι δύο διαμορφώνουν έτσι αυτή την αντοχή, ανοχή στην πληροφορία και λίγο την αυτοπροστασία μας. Πολύ. Ήθελα να πω ότι θυμίζει πάρα πολύ το πώς λειτουργεί και το επάγγελμα της δημοσιογραφίας, αν τέλος πάντων το επιτελείς με έναν τρόπο που θεωρείς ότι γίνεται δεοντολογικά, ότι όσο πιο πολύ ταυτίζεσαι με την πληροφορία που αναπαράγεται και που εξεργάζεσαι, τόσο πιο εύκολο είναι το burnout. Κάπως έτσι φαντάζομαι είναι. Πολύ σωστά το είπες. Φοβερός όρος και είναι ένας όρος ο οποίος ερευνητικά μελετάται πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, το burnout σε διάφορους επαγγελματίες και εξ αυτών επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Νομίζω ότι το κομμάτι της ταύτισης με το δύσκολο, με το αρνητικό που επεξεργάζεσαι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Βέβαια, εντάξει, από την άλλη, όπως λέτε οι ψυχολόγοι, δεν υπάρχει αρνητικό. Είναι όλο ανθρώπινο. Ναι, αρνητικό αυτό νομίζω δεν είναι ταμπού. Δεν είναι κάτι. Αρνητικό σαν βίωμα υπάρχει, αλλά δεν είναι αρνητικό επικριτικά. Το συναίσθημα είναι. Ναι, όχι βέβαια. Και εξής, μιας και είμαστε και δύο εδώ, νομίζω ότι πέρα από την αυτοφροντίδα, πέρα από το τι ο καθένας σαν άνθρωπος, πώς φροντίζει τον εαυτό του, πώς ισορροπεί, πώς ξεδίνει, πώς όλα. Για μένα προσωπικά είναι πολύτιμο η επαφή, πολύτιμη η επαφή με αγαπημένους συναδέλφους. Πολύ σωστά. Που και μπορούν να καταλάβουν το προσωπικό σε σχέση με το επαγγελματικό και που μπορούν να νιώσουν ασφάλεια ότι ούτε θα κρυθεί κάτι και θα καταλάβουν και ένα τσακ παραπάνω από άλλους ανθρώπους. Έχει απόλυτο δίκιο. Έχουμε ένα πολύ μοναχικό επάγγελμα, όπως πολλά. Μην το λέμε μόνο για το δικό μας, αλλά όταν έχω απέναντι την Εύη και θα της μοιραστώ συναδελφικά κάτι που με ζόρισε, κάτι που με δυσκολεύει στο πώς να το διαχειριστώ σε επίπεδο επαγγελματικό, μπορεί να μ' ακούσει με πάρα πολλούς διαφορετικούς ρόλους. Φίλη, συνάδελφος και όλο αυτό δημιουργεί μια αίσθηση ασφάλειας που δεν συγκρίνεται με κάτι άλλο. Σοφία μου, κλείνοντας, τι αγαπάς πιο πολύ αυτή τη δουλειά και τι σε ζορίζει πιο πολύ σε αυτή τη δουλειά? Αγαπώ τον άνθρωπο, την περιέργεια για τη ζωή του. Είμαι πολύ περίεργη. Θέλω να τα μάθω όλα. Και τι με ζορίζει? Με ζορίζει όταν την κάνω αυτή τη δουλειά λίγο αφρόντιστα για μένα. Όταν με πιέζω, όταν δουλεύω παραπάνω από όσο αντέχω και όταν στο ενδιάμεσο δεν κάνω κάτι που να είναι αυτοφροντιστικό. Εκεί πέφτει η μπαταρία. Εγώ θέλω να κλείσω κάνοντας ένα τελευταίο ερώτημα που θέλω να απαντήσετε πολύ λακωνικά και οι δύο. Βέβαια. Τι είναι και τι δεν είναι ψυχοθεραπεία? Τι είναι και τι δεν είναι? Καλεσμένη πρώτη. Βέβαια. Τι δεν είναι? Από όλα αυτά που είπαμε, τι να είναι πω και τι ότι δεν είναι? Δεν είναι ψυχοθεραπεία η κατεύθυνση, και είναι ψυχοθεραπεία η διερεύνηση. Αυτές οι δύο λέξεις μου ήρθαν. Ωραία. Τι ωραία. Δεν είναι η κατεύθυνση που Σοφία, δεν είναι η εξουσία πάνω στην ψυχή, το βίωμα και το συναίσθημα κανενός ανθρώπου. Είναι ανθρωπιά μαζί και κοινός χώρος. Τι ωραία. Κλείνουμε με αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα Σοφία πολύ. Μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι μας παίρνει άνετα
και δεύτερο επεισόδιο, αν είσαι σύμφωνοι. Με μεγάλη χαρά. Εγώ μαζί σας πέρασα υπέροχα. Εγώ θα καλέσω τον κόσμο που μας άκουσε. Έχουμε πει ότι αυτή η εκπομπή δεν είναι εκπομπή ψυχολογίας. Όχι βέβαια. Μπορεί αμιγώς, μπορεί κάπως να πιάνουμε κάποια θέματα, θα αγγίζουμε, φεύγουμε, μπαίνουμε σε αυτά. Αλλά είναι αμιγώς εκπομπή που έχει να κάνει και με ψυχολογικά θέματα. Αλλά θέλω να καλέσω τον κόσμο μετά από αυτή την εκπομπή, αν έχει απορίες, ερωτήματα, θέλει να δώσουμε κάποια παραπάνω διάσταση, να μιλήσουμε για κάποιο συγκεκριμένο ζήτημα περισσότερο, να μας στείλει τα αιτήματά του. Το γράφουμε και στα άρθρα μας στο info@news247.gr. Μπορείτε να στείλετε ό,τι θέλετε. Σε ευχαριστούμε τόσο πολύ που ήσουν εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ, ήταν υπέροχα. Με μεγάλη χαρά να σας ξανάρθω. Εμείς τα λέμε μετά. Ήταν έτσι μια πολύ ειλικρινή συζήτηση. Χαιρόμαστε. Και στα επόμενα. Μας βλέπετε και μας ακούτε σε Spotify, YouTube και Apple Podcast. Τα λέμε την επόμενη. Γεια χαρά. Γεια χαρά.